του Eurogroup ο Herr Schäuble. Με ποιο τρόπο θέλησε να πικάρει τον Ζίγμαρ Γκάμπριελ? Η τηλεφωνική επικοινωνία Τσίπρα-Μακρόν. Τι είπε ο νέος ένικος των Ηλυσίων? Και όλο το ζωηρό παρασκήνιο. Απευθείας συνδέσεις. Το ταξίδι του Προέδρου της Δημοκρατίας στην Κωνσταντινούπολη εν μέσω της ελληνοτουρκικής φουρτούνας. Ποιο μήνυμα έστειλε? Γιατί δεν είδε τον Ταγί Ερντογάν? Οι δηλώσεις και η δεύτερη ανάκρουση. Ο 14χρονος μαθητής αποδεκτικής που έπεσε θύμα του επικίνδυνου διαδικτυακού παιχνιδιού Λε Φάλαινα μιλά στον Αντένα. Τι λέει για τον εφιάλτη που έπεσε? Σαρώνουν οι ληστές στα δημόσια νοσοκομεία. Μετά τον Άγιο Σάββα χτύπησαν σε Βόλο και Λαμία. Δεκάδων χιλιάδων ευρώ ο εξοπλισμός που έκλεψαν. Τι λέει η αστυνομία? Η ήττα του Ολυμπιακού από τη Φενέρμπαχτσε στο καμίνι του Σινάν Ερντέμ. Ο ένατος ευρωπαϊκός τίτλος για το Ζέλικο Ομπράδοβιτς και το ραντεβού που δίνουν οι ερυθρόλευκοι στο Βελιγράδι. Τι δεν έδειξαν οι κάμερες? Απόψε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεως της 7 με τον Νίκο Χατζηνικολάου. Μια μέρα εθνική. Ρούσο αγόρι μου δεν παίζει καλύτερα ένα εθνικό. Το εθνικό είναι πιο πιθανό. Με 2 στους 3 να κερδίζουν και συνολικά κέρδη 19 εκατομμύρια ευρώ. Μήπως είναι εθνικό? Λατρεύω το χορό. Και ειδικά να ερμηνεύω. Και πρέπει να πιέζεις το σώμα σου. Όταν γράφουν οι κάμερες δεν υπάρχει χρόνος για πόνο. Και ειδικά για πόνο περίοδου. Σχεδιασμένο να δρά γρήγορα, το Nurofen Express και για πόνους περίοδου αρχίζει να δρά σε 15 λεπτά και διαρκεί 8 ώρες. Nurofen. Στοχευμένη ανακούφιση από το πόνο. Απαρηγόρητα τα λαστιχάκια, γιατί αποχωρίζονται το αγαπημένο τους ρύζι 3α. Βλέπετε, η νέα συσκευασία στέκεται όρθια και ανοίγει και κλείνει πανεύκολα με αυτοκόλλητη ταινία για να διατηρεί αναλύωτη την ποιότητα και την νοστιμιά του μοναδικού ρυζιού 3α.